Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο σε αυτό εδώ το κανάλι. Σήμερα θα ανοίξουμε κάποια pack σε ένα παιχνίδι. Είναι σαν το draft. Εμείς θα κάνουμε ένα pack opening. Βλέπετε πάνω δεξιά έχουμε 1.284.280 ευρώ ή coins στο παιχνίδι τέλος πάντων. Οπότε πάμε να ανοίξουμε μερικά πακέτα. Για αρχή λέω να ανοίξω αυτό με τις 120.000 ευρώ, το Tots Pack, κάτι καλό, Ολλανδός πάλι, τον έχω τύχει νομίζω, ναι, άρα τον πουλάω, τα packs αυτά, θα ανοίξω ένα από εδώ 120.000 πάλι, κάτι καλό να τύχω. Πάλι Ολλανδός. Πάλι ο ίδιος παίχτης ρε. 3 φορές συνεχόμενες τον έχω τύχει. Ωραία, λοιπόν πάμε σε ένα 70.000 το 5%. Πριν από αυτό έτυχα Λεβαντόσκι, απλά το βίντεο δεν θα ανέβει επειδή έχει πρόβλημα ο ήχος. Ρομπέρτο τώρα. Πουλά τον και αυτόνα. Πάμε ένα ακόμα. Πολύ χάλια και αυτό λογικά. Ρόις. Εντάξει, κάτι ήταν λίγο καλό, τον κρατάω το Ρόις. Πάμε σε 84 sim packs. 60.000 εδώ. Όπα. Γερμανός, Καμ. Bundesliga. Ρίκεν. Δεν τον ξέρω το παίχτη. Αλλά το κρατάω. Πάμε ένα ακόμα. Κάτι καλό. Ναι! Άγγλου center back. Stones είναι. Ωραία. Καλή καρτούλα. Όπα, sorry. Για να θα ανοίξω τώρα ένα base icon. Αυτό είναι icon. Τι είναι αυτό? Ωραία καρτούλα πάντως, δεν πειράζει. Και Van μέσα. Και Μαλτίνι. Ω, Μιτζίρε. Πω, εντάξει. Κι άλλο base icon θα ανοίξουμε. Ωραία, τώρα έχουμε icon Φιλανδός. Center for. Ποιος είναι? Ο Λίτμανεν, δεν τον ξέρω καν. Έφυγε πούλημα. Τώρα θα ανοίξω ένα middle icons pack με 200.000. Ωραία, Αργεντινός. Striker. Τι είναι? Ο Κρέσπο. Εντάξει, καλό είναι, καλό. Θα τον κρατήσω και πάμε σε ένα 83 συν. Σλοβαίνος, κανένα συν. Όμπλακ. Όχι, τι είναι? Χαντάνοβιτς. Πολύ καλό. Τον κρατάμε. Πάμε πάλι 84 συν pack. Icon, Αργεντινός. Left back. Ζανέτη. Το μεταξύ το λέω Αργεντινός ενώ είναι νομίζω Αργεντίνος. Δεν ξέρω. Ωραία, τον πούλησα επειδή τον έχω. Δεν το θυμόμουν καν, αλλά δεν πειράζει. Ωραία, αυτό εδώ κάτι καλό θα έχει, κάτι καλό να έχει. Europa κάρτα, Βέλγος CB. Ποιος είναι αυτός?
Ντάνιελ και Κιμπεπέ έχει μέσα και κάποιους παίχτες τέλος πάντων. Θα τον κρατήσω, είναι καβλούτσικος. Πάμε 1.85 συμπακ και έτυχα λογικά 85 overall. Λαπόρτα 87, 86. Ωραία, θα τον πουλήσω, δεν μ' αρέσει και πολύ. Θα ανοίξω αυτό εδώ το Heroes Pack. Κάτι καλό να έχει, κάτι καλό. Ισπανό Striker, La Liga, Μαριέντες. Ούτε αυτόν δεν τον ξέρω, αλλά φαίνεται καλός, τον κρατάω. Πάμε ένα Hero Pix με 70, τέτοιο είναι. Ωραία, αντί να τάλε. Και 400 χιλιάρικα πάει. Ωραία, τον κρατάω. Θα ανοίξω και ένα τέτοιο. Κάτι καλό να έχει. Europa κάρτα, Σουηδός, Striker, Ισακ. Καλή είναι. Θα το κρατήσω. Και τώρα θα ανοίξω μερικά άλλα packs εδώ πέρα. 1.83 συν. Κάτι καλό. Ουρουγουανός, Σιμπή, Κοάτες. Χειρότερο δεν μπορούσε να μας δώσει. Ωραία, τον πουλάω. Πάμε 82 συν. Σέρβο, Σιέμ. Τέτοιο. Μιλίκοβιτς Σάβιτς. Και Ρομπέρτο Κάρλος είχε μαζί. Ωραία, τον κρατάω. Καλός είναι. Πάμε 81 συν. Κάτι καλό. Άγγλος. Σιμπή. Χάγια. Ωραία, λοιπόν. Κάτι μου λέει πως θα τύχω καλό icon, οπότε ανοίγω base icon. Όχι πάλι. Όχι το ίδιο Ζανέτη. Συνέχεια ίδιους παίχτες τυχαίνω ρε. Ρε πούλα τον. Το αίσθηκτό μου έκανε λάθος. Πάμε τότε 5%. Καλά ναι. Εντάξει, χάρια παίχτης. Το πιο πιθανόν. Περίμενα κάτι καλύτερο γιατί πριν όπως είπα έβγαλα Team of the Year Lewandowski. Για να δούμε τώρα. Ισπανός. Κανένας Μπαρτσελώνα όχι. Γκλέσιας. Εντάξει, καλούτσια καρτούλα. Την κρατάω. Πάμε 80 συν. Γερμανός. Καμ. Ρόις. Όχι. Τέτοιος. Ντράξιλ. Το πουλάω. Και πάμε 81 συν πάλι. Τώρα γιατί τυχαίνω όλο Αργεντίνους. Παρέδες. Ούτε αυτός είναι καλός, τον έχω κιόλας. Πάμε 8.000 πακ, 80 συν πακ. Δανός, right back, Βάς πως λέγεται. Και αυτόν τον έχω. Ωραία, ανοίξουμε κάτι με 5.000.
ανοίξουμε και ένα εδώ πέρα, Bundesliga. Πάλι καναρός θα μας τύχει. Δεν τον ξέρω καν, δεν πειράζει. Ωραία. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε like και subscribe να φτάσουμε τους 100 subscribers και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Γεια σας.